Ήρθαμε δίπλα στο ποτάμι, παιδιά, για να τραβήξουμε έτσι καμιά φώτο. Ο Χάρης κυρίως, εδώ ξανάρθει. Χάρη, τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις εκεί? Θες να πεις κάτι? Long exposure. Για τον κόσμο εδώ πέρα. Τίποτα εδώ, παλεύουμε. Καλησπέρα και πάλι. Σήμερα ήρθαμε για φωτογράφηση στο ποτάμι δίπλα με το Χάρη εδώ, με βγάζει φώτο. Τι κάνεις? Φέρε μάλλον. Για πες. Τι να πω? Εδώ κοίτα. Είναι καταπληκτικά, έχει τέλεια ομορφιά, πρέπει να έρθετε. Φωτογραφιάρες καταπληκτικές. Διαδρομή απίστευτη. Έχουμε τραβήξει με την GoPro τη διαδρομή, θα το δείτε. Θα το ανεβάσουμε. Εδώ ψήλω το βασικά. Εγώ. Θα πω λίγο τα γυαλάκια μου. Τώρα είσαι του μπανό. Τώρα είμαι όμορφος. Τώρα είσαι κούκλος. Λοιπόν, πίσω εδώ έχουμε τα ωραία μας. Για πάμε να μας δείξεις. Για πάμε να μας δείξεις πίσω τι έχουμε. Ωραία μου μάγκα. Κάτσε πως. Αυτά, πάμε τώρα, συνεχίζουμε, πάμε στο μοναστήρι του Προυσού να δούμε τι παίζει εκεί πέρα γενικά, να βγάλουμε καμιά φώτο.
Πανώ! Όχι εδώ. Όχι εδώ, το βάζεις έτσι για να σε περιμένω ρε μαλάκα, που είσαι εδώ. Μαλάκα χάζεις ψωμιτιά. Ναι, είδε. Εδώ πάμε μέχρι το μοναστήρι στο Προυσό. Πάμε στο μοναστήρι και γυρνάμε μετά. Όχι. Τι?